Κάττος και Ρίκος συνομωτούν για να καταφέρουν να ξεφύγουν από την Πέπα και την Πόλα. Έτσι μύθηκε η πολίτσα. Ναι, πέφτε δηλαδή, αν και κοιμάτουν, κουβεντιάζαμε, συζητούσαμε. Πέστε μου! Κοίταξε, επήρε μας πρέφανο δράκος, μεν έρθισα. Όχι, θα έρθω, κύριε αρχηγέ, οπωσδήποτε. Μα επήρε μας πρέφα σε όλα σου. Ναι, περιμένετε μόλις κοιμηθεί αυτό, πάρτε το ρολόι ότι θα πάτε δουλειά και ξεκινάτε, δεν είναι πρόβλημα. Ναι, κατάλαβα. Τι να σας πω, κύριε αρχηγέ, σκεφτείτε το, εγώ πάντως σε 25 λεπτά θα είμαι εκεί. Τι να κάνω δηλαδή, σιόν. Ό,τι σας είπα ακριβώς. Δηλαδή, να βάλω το ρολόι να χτυπήσει και να νομίσουν να πω δουλειά. Μάλιστα, κύριε αρχηγέ. Πάντοτε το έλεγα ότι είστε καταπληκτικός, κύριε αρχηγέ. Λοιπόν, έρχομαι. Δεν ξέρω, κύριε Κατώ, έλα, αλλά δεν σου εγγυούμε τίποτε, άλλο σου. Τίποτε δεν εγγυούμε. Οκ, έρχομαι βουρητός, κύριε αρχηγέ. Πάτσε, χάλασε, σιό. Μια μου. Σβήστο. Κλείστε το μαυρογέρι μου, ρε, πού σανες με, ρε, κλείστε το μαυρογέρι μου. Άδε, σίγουρα μου κάνεις καφέ, τέλειωνε. Κι ας έρθω και πιένε που ποτσουγιά να μέσα σε σκοτώσω, άκρη. Μάλιστα, κύριε μου. Εμείς τα πιένουμε στη δουλειά και για να κάνουμε σίγουρα να μας κάνει καφέ. Εφάσεις για να με χάσεις και να με γερεύκεις, κυρία Βέβαια. Να με γερεύκεις. Εσύ χαφού και με φάσε. Έτσι θα σε γυρεύκω. Στο κέντρο... Σε θέλω σαν δυο χείλη που ψάχνουν ένα στόμα και νιώθω. Μάνα μου και εμπολούς που να κάνεις σαπάκι μόψε. Εμπολούς που να κάνεις σαπάκι. Του σε μόντου ρε, α, του σε μόντου δώσου. Με τις νύχτες που κοιμάμαι σε βλέπω. Στα όνειρά μου και μιλάω σαν να είναι. Δηλαδή, πλήμου κατσούρκιατε, είναι πάτσα. Ας το ρε το λούλι ρε, ας το ρε το λούλι ρε, ο άλλος ποιος εμπούνε ρε, ρε, ο άλλος ποιος είναι. Εν τω μεταξύ, στο διαμέρισμα της Ναστάσιας... Του λούλι το βλέμμα θέλω, αγάπη μου, πάνω μου, του λούλι και κανένας άλλος. Ο λούλις, αγάπη μου, πόψε, είναι πως σπασμένος, μην το συζητάς, μην το συζητάς. Άντε ρε, με πολλαπώνεις και θα με γίνει τίποτα στο τέλος και να βρούμε και αμένα φτάνουμε. Άλλοι θα βρουν, αγάπη μου, άλλοι! Αλλά για να γίνει αυτόν, πρέπει να έχεις αυτοπεποίθηση. Λοιπόν, έλα εδώ και πες μαζί μου. Λούλι, λούλι, μην παίζεις το κρυφτούλι, θα σ' αρπάξει το μερούλι να σου δώσει ένα φιλούδι. Θα πάμε. Επιτέλους. Όχι, θα πάμε να μπεις πρώτα το ποιματάκι. Ρε Ναστάσια, μα περιπέσεις με κιόλας, άντε κουνήθου! Και σε λίγο... Άρε, ρε, σωτι, άρε, ρε, σωτι, σωτι, έστω, έφτασε να φύγει ο άλλος και πήγε και σε πάει στην κοπέλα, ρε! Άφησ' με, γιατί! Ένα λεπτό, ρε, παιδιά, λεπτό, ο άνθρωπος είναι ιδιοκτήτης, δαμέ, πρέπει να δεπιέντε καλά με όλους τους πελάτες του. Και επειδή είναι ιδιοκτήτης, πρέπει να παρακολουθεί της κοπέλα, παίρνει και έτσι πάει στα μούτρα του, ρε! Άντε, ρε, ασχολείστε, ρε, άδε, να μπα και χάσει την καλή. Βλέπουν καλά τα μάτια μου, ακούν καλά τα αυτιά μου. Να πω πάτε. Άδε την απάρα, να δε την. Να μου γυρεύκει τούτη με το λούλι. Κυρίες και κύριοι, υπερήφανα σας παρουσιάζω το νέο μας αστέρι, Ρίκο Μάπουρο. Παρακαλώ, χειροκρότημα. Κύριε Μάπουρο, είμαι περήφανος που είστε εδώ στο μαγαζί μας. Θέλω να αφιερώσετε ένα τραγούδι στους πελάτες μας. Όχι, ωραία. Όχι, έτσι. Σε παρακαλώ, κύριε Μάπουρο. Εγώ σε παρακαλώ, κύριε Λούλη. Η Κίτσα πήρε σου θέση όμως. Άντε να δω. Λοιπόν, θα μας πείτε ένα τραγούδι. Παίξε του τον Μπαλιατζή. Έχουμε καλή φαλακή. Έχουμε καλή φαλακή. Έλα, έλα. Πάρε ό,τι θέλεις, παλιατζή. Έχουμε λουλούδια, κύριε. Από μια... Έχουμε λουλούδια, κύριε.
εικόνα. Ο Ρίκος στο μικρόφωνο και όμορφο στο λουλουδικό. Τι χωριάτικη ωραία εικόνα. What beautiful village picture. What beautiful village picture. Άρε, Βελένε, να η τραγούδα των Μπαλιαζί. Άρε, θέλω να σε κάνω τραγουδιστή εγώ. Να συνάγεις τελείρες με τη Σέσουλα. Φορέ, Μπαλιαζί, σε να είσαι, σε να συνάγεις παλιού πράγματα. Χειροκρότημα είναι παλαιμένη έτσι. Χάμε μου, κόσμι. Φύγετε, κόσμι μου, φύγετε για να τουσίσετε τα ρούχα. Τα ρούχα. Πίσω. Πίσω. Όλη μάνα μου. Όλη μάνα μου, έκαμε μας με την Έγγελο, Βελόν. Τραγούδανε μισή μου. Να πω πάθα τώρα και πισώνει το στόμα μου. Τι ελέησο. Ούτε τσαρτέλια να έφα. Μα είναι τα ώρα είναι. Τα... Μια. Δεν δώσ' μια. Αφού η σηκώστηκε και επειδή δουλειά του τόσο, χτύπησε το ρολόι του. Μα και σταμάτησε εσύ. Όχι, πες. Να πού γίνεται να με. Πέντε! Πέντε! Τώρα να δω. Τώρα να δω. Τώρα να δω. Ποιον αριθμό πιάνω. Για το... Τι λέει, για το ρολόι. Στον επόμενο τόνο η ώρα θα είναι 1, 2 λεπτά και 30 δευτερόλεπτα. 1, 2 λεπτά και 30 δευτερόλεπτα. Μάλιστα! Άρχευσε τα παλιά του τα κόλπα ο Ρίκος. Μάνα μου και θα τον καταπόψω. Μάνα μου και θα του κάνω. Δεν ξέρω τι θα του κάνω. Πού έφυγε τώρα και χάθηκε με στα άγρια μέσα νύχτα. Πού έφυγε τώρα. Μάνα μου να μείνει πίσω στα χέρια μου. Να μείνει πίσω στα χέρια μου. Τώρα. Απάντα του να σε προειδοποιήσω τι θα πάθεις. Απάντα του! Όσο η καρδιά κι αλαχταρά Μαπουριάδης. Μαπούρος ρε κουμπάρε, Μαπούρος. Είναι πιο καλλιτεχνικό ο Μαπουριάδης, σε παρακαλώ. Έτσι ρε βούλη, Μαπουριάδης, εσύ το καλλιτής του.
Ένα λεπτό κύριε Γατώ, σήμερα ήταν κάτι άδυνες, ήταν καλύτερα δηλαδή. Εγώ εκεί είμαι καλλιτέχνης, τραγουδιστή ρε που λέει, είμαι αστυνόμος. Εσύ είσαι καλλιτέχνης, πρέπει να είσαι ευέλικτο. Ναι, ευέλικτο. Να λύσεσαι πολύ μου, να λύσεσαι. Κύριε Ρίκο μου, εντυπωσιάστηκα. Με ευχαριστώ, ευχαριστώ πολύ. Να σου πω ποιο είναι και ο νεαρός που κάθεται εδώ μαζί σου. Συνάδελφος. Συνάδελφος, ναι. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ. Εμένα να μου επιτρέψετε όμως έτσι. Δεν σας επιτρέπουμε, ωραία μου δεσποινείς. Δεν σας επιτρέπουμε, αν δεν σας αγοράσει ο κύριος Μαφούρος αυτά τα ωραία λουλούδια. Αν δεν τράβα που να με, φύγε που να με. Μα γιατί κύριε Ρίκο μου, αφού σας εσείς καταπληκτική φωνή να αγοράσεις αυτήν την καταπληκτική ύπαρξη αυτά τα ωραία λουλούδια και να με πληρώσεις προκαταβολικά πριν να σου τα δώσω για να μην μου τα φάεις όπως τα φάεις της γενέκας μου και την επικαιρώσεις ακόμα. Παραμαλά! Θα αφήσεις που δεν με το κάτσε μου, κάτσε με, μάνα μου. Έτσι να λιώσω την πέτρα σου, αξίασε να μας πληρώσει, πάμε μας τα ριάλια μας. Για ριάλια σου, σουβάρ! Γιατί μου έφαγες τα ριάλια μου, λέει. Για ριάλια! Κύριε Λουλή, κάρτο έξω. Πετάξε ο έξω, σε παρακαλώ. Έγινε, κύριε Μαπουριάδη μου. Μαπουρο, ρε κουμπάρε. Συζητούμε το μετά. Ελιά! Θα σας σταμάσουμε πάνω σας. Να μου λέγω παιδιά, να μου, κάτι τέτοια πλάσματα που με αναγκάσανε με λαμπάνα μου να μεταναστεύσω και να φύγω στην Αυστραλία να παρακουρευτώ καγκούρο. Έτσι και εμείς, όλε του, όλε του. Συγγνώμη κυρίες και κύριοι, συμβαίνουν και αυτά βέβαια. Παρακαλώ, ένα χειροκρότημα στον κύριο Ρίκο Μαπουριάδη. Α, ένα τσακωδούμε, νομίζω. Θα τσακωδούμε τώρα. Εμένα να μου επιτρέψετε να πηγαίνω. Πού πάτε καλή τώρα που αρχίζουν τα ωραία. Σωτία, δεν το αντέχω. Εγώ αντέχω το. Κυρία Νερή, Σωτία, κάμε τη συμμαχία. Έγινε. Λουλούρι. Πολλά ωραία, έτσι. Το μαχαζί σου εχορκάτικο. Εν δεν κατάλαβα. Εν πολλά χορκάτικο. Δεν ξέρεις τι είναι χορκάτικο. Χωριάτικο, καλέ. Very village shop. Και everywhere village people. All of village people. Sorry, δεν είναι για μας. Παιδιά, η όνομα του, τι να λέτε τώρα. Το μαγαζί του Λούλη δεν υπάρχει άλλο καλύτερο στην Κύπρο. Αν δεν μπορεί να δει ρε, είναι πιο χορκάτικο ρε. Που δεν έχει έδες, είναι το πιο χορκάτικο. Τι λες ρε κοπελώδε, τι λες ρε που. Ούτε το μεσοπάτωμα ρε δεν σ' αφήνω να καθαρίσεις ρε. Γεια σας. Κυρία Μόνικα, αυτό το πράγμα που σένα δεν το περίμενα. Τι δεν περίμενες από μένα, Αρτωμάκη? Γενικώς, πολλά πράγματα, αλλά δεν έχει προβλήματα που είναι άλλη φορά. Δεν πήγαινες, έφυγες, έφυγες, έφυγες. Δεν είμαστε καλά. Δεν είμαστε καθόλου καλά. Αρχίς παυσίπονο. Πάμε, Λάμπρο. Τι καταλάβετε τώρα που φτιάξετε τους πελάτες, α? Ποιους πελάτες, καλέ? Το μια καλαμαρού χορκαθιά. Σε ένα χορκατό μάγαζο. Σταματάτε όλοι, είσαστε όλοι κανδούρκα. Δηλαδή το μαχαζί που δουλεύει είναι και η Μάπρο, δηλαδή το χωριάτικο, ναι. Πώς τολμάτε? Ναι, αγάπη μου. Αλλά όταν δουλεύει και ένας ρίκος Μάπου, πάει πολλά, αγάπη μου. Πάει πολλά! Όι, όι, όι. Πάει πιο πολύ. Πάει πιο πολύ. Να βάλει τα ρολόγια μπροστά για να νομίσω ότι εξημέρωσε. Όι, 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 θα το ρίξω κι ας με κάτσω μέσα. Άκουρε, άκουρε κόψιμο του νου του ρε, άκουρε κόψιμο, αλλά ο Θεός μου. Αγαπά και τον κλέφτη, αγαπά και τον νοικοκύρη. Θα κάτσω να χαμέ και θα σε καρτερώ. Κι αλύσει σου κάτι σου και μαύρη είναι η τύχη σου. Με βάλω και τις καμερούδες, έτσι, πού είναι το δαμέ. Μάλιστα. Και θα σε καρτερώ ως που να έρθεις και θα ανοίξει η τύχη σου πόψε. Με φοβάσαι. Και θα ανοίξει η τύχη σου πόψε, πόψε και να ανοίξει η τύχη σου πόψε. Δεν θα αφήσουμε τίποτε στην τύχη, κύριε Μαπουριάδη. Κύριε Ρουλή. Από ξαναπεί την Μαπουριάδη να σηκωστούν να φύγουν. Εντάξει, ψύχρεμα, οκ, ψύχρεμα. Μα να είναι τώρα κουμπάρα, είπαμε το μια φορά, είπαμε το δυο φορά, πότε αυτό. Καλά ρε πουλί, πώς κάνεις έτσι για σειρά μας. Συγγνώμη δηλαδή. Εντάξει, δέχομαι να μην αλλάξουμε το όνομα, αλλά δεν θα δεχτώ άλλη παρέμβαση στη δουλειά μου. Α, ποια είναι η δουλειά σου, κυρία? Να μου αλλάξεις το όνομα που δηλαδή. Κυρία Μαπουρέ, η δουλειά μου εδώ δεν είμαι σκέπτος μάτστος. Εγώ εδώ είμαι image maker, καταλαβες. Να που είσαι. Image maker, ρε πουλί, φτιάνει το image σου. Να μου. Δηλαδή πώς θα ντυθείς, πώς θα κινηθείς,
Καταλάβεις. Έλα τώρα, κουμπάρα, να μου πεις εσύ. Είσαι άνθρωπος, εσύ να μου πεις πώς θα αντιθώ, πώς θα κινηθώ ή να πούνε να φάω και να πούνε να πιω, δηλαδή. Βίαιος, αφού επενδύω πάνω σου. Έτσι είναι, βουλάγε μου. Βίαιος και έτσι είναι, κύριε Μαπούρε, διότι που τη στιγμή που σε φέρνω εδώ σημαίνει πιστεύω σε σένα. Σημαίνει φέρνω σε εδώ για να τραβήσεις κόσμο. Ένα σου το γεμόνο, ρε κομπάρε, αλλά. Δεν είσαι αλλά, δεν είσαι αλλά, κύριε Μαπούρε. Λοιπόν, κύριε Γκάτο, πέτω και εσύ κάτι. Αφού είσαι manager, το πρέπει να. Είμαι manager, το με εξαρτάται γιατί θα προσφέρει τον πελάτη μου. Πόσα θέλει ο πελάτης. Μήνυ μου και μια και εγώ χαρκαλί, ρε. Έχουν λιμμέ διπλο κλατσάζι και να κάψει το δίσκο. Εντάξει, σε κλείσαμε. Τούτο τι σημαίνει. Κύριε Λούλη, εσύ άπαρο που να σου δουλεύω 200 δίρες τη νύχτα. Μα για τη νύχτα μόνο, κύριε Μαπούρε. Κύριε Λούλη, ξέρεις πόσα μπορεί να μου βγάλω από τα κουνουπίτια, ε! Το γεγονός, κύριε Λούλη, εγώ σαν μάνατζερ μιλώ τώρα από τα κουνουπίτια βγάλει τη λίρα και λίρα, να καταλαβείτε. Σκοσάρετε, δεν λέω, αλλά... Η λίρα είναι λίρα. Ωραία, οκ, εντάξει. 300 λίρες, εκλείσαμε, εντάξει. Λοιπόν, κύριε Λούλη, κάμε τις 400 και κάμνω σου και καβάτσι. Και καβάτσι κάμνω. Τι να σου κάνω, μέρη μου, έθελες Λούλη, ορίστε. Δεν σου έλεγε την Αστάζια ότι είναι χωριάτος. Άντε, σταμάτα. Όχι, δεν σταματώ, να σταματήσω. Έλεγα σου, αγάπη μου, ότι είναι χωριάτος, δεν σου έλεγα. Αλλά και λέει σου το Ιταλού, λέει σου το Αναστάζια. Η Αναστάζια with the name. Η Αναστάζια που έκαμε ντοκτορά πάνω στους χωριάτους, που έγραψε τόμους βιβλία περί χωριάτων. Να μου γελάσει εμέναν ο Λούλης. Πρόκειται περί κλασικής μορφής χώρια του. Άντε τώρα, πρόκειται περί κλασικής μορφής χώρια του. Για έτραβας με το ζόρι να το χτυπήσουμε. Προχτές μου ελάλε σπιτάν ή εμπιτάν. Εμπιτάν αγάπη μου, αλλά τι να κάνουμε. Αλλά δεν είναι αυτό το θέμα μας. Είπα σου ότι είναι χώρια του ή δεν σου είπα. Την πιάνω την καλαμάρου. Α, έφταξε η καλαμάρου τώρα. Αγάπη μου, εν ακούεις της φιλανάδας σου, σε προειδοποίησα ή δεν σε προειδοποίησα. Αλλά πάντα βέβαια λέεις ότι υπερβάλλω, ότι παντού βλέπω χώρια τους. Όχι, αγάπη μου. Εγώ μυρίζουμε τους χώρια τους. Μυρίζουμε ένα χώρια του που ξυμουτίζει από το χωριό του. Έτω. Τώρα ένας χώρια τους ξυμουτίζει. Όχι, είναι δύο. Ξυμουτίζουν και έρχονται προς την πόλη. Αναστάζια, εφάσμε από τη γλώσσα. Έφταξα εγώ τώρα! Έφταξα εγώ που προσπαθώ να σε κάνω να νιώσεις καλύτερα! Α, δεν τώρα που νιώθω! Δεν θέλω να νιώσω καλύτερα! Νιώθω πολλά ωραία! Καλύτερα έγινετε! Οκ, μέρη μου, εγώ δεν θα μαραζώνω μαζί σου! Αν θέλεις να μαραζώνεις εσύ, δικαίωμά σου! Αλλά σου το λέω, αυτόν το χωριάτικο μαράζι θα σε φάει! Διότι, αγάπη μου, άλλο χωριάτικο λουκάνικο και άλλο χωριάτικο μαράζι! Άλλο χωριάτικο μαράζι! Το δικό σου το μαράζι θα με φάει. Πάει χαμένη η ζωή μου τώρα πάει. Και με δίχως να κλείστο, ρε. Τραπώ. Γιατί Μαϊρά μου. Γιατί κλείστο. Γιατί ηθοποιά μου. Γιατί με κλεφρίσα. Με κλεφρίσα αρκετά νεύρα έχω πάει. Ναι ρε μου πάρε και δικά μου το ιδιωράτε. Συγγνώμη δηλαδή, αλλά επειδή έχετε νεύρα, εσείς δεν μπορώ να ακούσω εγώ μουσική. Ναι, μουσική είναι καλή, ρε κουμπάρα. Ακούσαμε πολύ μουσική. Ναι, ακούσαμε από το φίλο στο Λούλι. Ναι, τον τραγουδιστάρα τον παράφωνο. Όχι και παράφωνο, αρτεμάκι μου. Δεν καταλαβαίνετε, εντάξει, ένα λεπτό. Τώρα επειδή έφυγατε την καλαμαρούν, ο Λούλι να πούμε είναι γυναίκα μου και παράφωνο, είναι γυναίκα μου και παράφωνο. Άντε. Σοδιά. Τούτο που έκαμε τώρα είναι δικτατορία. Ναι, ρε, είμαι δικτάτορας. Και να σου πω, το μέλος ο Λούλης. Ένα λεπτό. Με ένα με δυο. Λούλης να με ένα ξαναπατά. Ναι, όλα. Ας ξαναπατήσει και είμαι καλός για λόγο του. Θα δεις τι θα του κάνω. Ας ξαναπατήσει να με. Ένα λεπτό, ρε, παιδιά. Συγγνώμη, δηλαδή. Τι σας έκαμε ο άνθρωπος. Μισό λεπτό, σωτιά μου. Δεν έχει δικαίωμα μόνο ο άνθρωπος τώρα να ερωτευτεί και να τον ερωτευτούν. Όχι, φίλε μου. Διότι άμα ο Λούλης ρε φτάνει έτσι κόμενα. Εμείς είναι ακόμα να πρέπει να βγάλουμε, δεν καταλάβω. Μα τι είσαι παραπάνω εσύ που τον Λούλη, ρε. Ο Λούλης είσαι παραπάνω από σένα. Ναι. Έχει ταλέντο, έχει φωνή, έχει χιούμορ, έχει και παραριάλια. Έχει κανάτσα. Ποια είναι τα κανάτσα και πάει όλα. Όχι, είναι εγώ που τα πιάτσε πάω, είναι που τα κράτσε πάει και του φεύγουν. Ωραίο τούτο.
Όταν δεν έχουμε επιχειρήματα για τον άλλον, αμέσως διωγγώνουμε τα ελαττώματα του, να πούμε τώρα. Sorry, ρε φίλε, sorry, αλλά εγώ δεν διωγγώσα τίποτε. Είναι τώρα μόνο τους τα γαλάζια του Λούλη που διωγγώνονται. Αυτομάκι, κάνει. Έπιασε το τσεπάς. Κάνει. Δεν μπορώ να καταλάβω, ρε Σόνια, μαζί σου, δηλαδή, μαζί σου, προσέχετε. Δεν μπορώ να καταλάβω τι του βρίσκει για τον του ανθρώπου, ρε. Όχι μόνο φατσικά, αλλά και ουσιαστικά, να μου. Τι είναι ουσιαστικά, ρε. Τι έχει ο άνθρωπος, ρε. Τι έχει ο άνθρωπος. Να μπω, ρε. Δεν έχει τίποτε, ρε. Είναι, ρε. Κάνει τη σχόλα στο πράγμα, ρε. Μιλούμε για δύο διαφορετικά πράγματα, ρε. Κατάλαβες. Δάμε, μιλούμε για μια κοπέλα, σαν τη σώτια, η οποία είναι της κουλτούρας και της διανόησης. Κοίταξε. Και από την άλλη, ο Λούλης είναι ένας χόρκατος. Τραγουδιστής στην Μπακίρα, ρε, μην εντάξει. Κανεί ρε και εσύ, ρε. Έθελες και εσύ πολλά να είσαι τραγουδιστής της Μπακίρας, να πούμε. Να κόφκεις λίρα, να πούμε. Κατάλαβες. Έθελες πολλά. Τώρα ξέρει ότι δεν τα βλέπεις κανένα πράγματα. Στη ζωή μας δεν είναι μόνο τα ριάλια, ρε. Είναι μόνο τα ριάλια στη ζωή μας. Άτε ρε, Αρτεμάκης, εσύ κάμποσος, ρε. Γιατί δεν καταλαβαίνω, δεν μπορώ να μ' αρέσω ότι εγώ. Ερωτεύτηκες με μισή μου την Καλαμαρούν τώρα και φαίνεται σου ο Λούλης άσχημος, φαίνεται σου χόρκατος. Χόρκατος, χόρκατος δεν λέει τίποτα, ρε, Σόδια. Ο άνθρωπος είναι αποκφίσεις του χόρκατο, ρε. Κοιτάξτε, πρόσεξε, ρε. Έχεις το μαλλί μου έτσι που έρχεται, και πως το φτερό αυτό, να πω το τσαραπαιδινό. Έχει κανένα αντιχρυσή με τα στρασάκια πάνω που γράφει Λόλις. Να πώς εκατενούν το άνθρωπο, ρε. Πολλά ωραία εκατενούν το άνθρωπο. Πού να καταλάβεις εσύ τώρα που κατενούν να πει. Κοιτάξτε ρε, εσύ που καταλάβεις, πιέντε μετά σου κάνεις εσένα μια κατενούν χρυσή. Να βάλεις εσύ για μισή πάνω με στρασάκια. Το μοιάζει έτσι και κάτω πιέντε ρε. Σόδια, πού πάει, Σόδια. Παρετάτε με ρε, παρετάτε με. Αρέσκει μου που διερωτάς. Αρέσκει μου που διερωτάς. Να μου σκέφτεσαι ρε που λέει αν ξυπνήσει η Πέπα. Δεν κακό μελετάς κύριε Γάτο. Κακό μελετά ρε αστεύκος. Αν ξυπνήσει η Πέπα να εισπείς επίσης δουλειά ρε. Όχι, όχι, ένα άλλο πράγμα που σκέφτομαι τώρα. Τι να μου σκέφτεσαι. Τόσο κουρούπετρος σε όλοι να βαστά να μας πληρώνει κάθε νύχτα. Όχι να μας την ειστήσει. Ρε μα είσαι καλά ρε. Μα 400 λίρες καλύτερες που έναν τραπέζι ρε το τώρα. Άρεσε. Κύριε λες ρατέσει όλοι άλλοι. Και μάλιστα μόνο το φαϊχόρ κάτω πόνο. Άντε ρε εσύ. Μπα σοβαρά. Σοβαρά καλό είναι. Γιατί μου τι είπες προηγουμένως κύριε Γάτο να τον πιάω τα φακρά μέσα τα χταπόδι. Κάτω που 1000 λίρες δεν έδεχομουν εγώ. Κάτσε μα πάχαμε ρε που λίγια φόδι και ζει ο Βοσκόπουλο ρε. Γιατί να μου ένα πια η μπάζαν η φωνή του Βοσκόπουλου κοντά στη δική μου επειδή είχε τες τηλεοράσει και τα ράδια και γαμάτε τον Βοσκόπουλο δηλαδή. Αφόδιγε το πουλάκι μου. Έπρεπε να έρθει και εγώ τραγούδι 20 χρόνια και είχε να δεις. Αν έκαμε εγώ τα έργα που γύρισε εντζίνο και τα τηλεοράσει και τα ράδια. Να δεις είναι τα πουσέν να είμαι μου. Θα με φωνάζαν μαπουρόπουλον τώρα, όχι. Πουλάκι μου είπες το. Ποιο. Είπες το πουλάκι μου μαπουρόπουλος. Ήβρες το όρμα πουλί μου μαπουρόπουλος. Αυτή κύριε Κατσό, με περιπέζεις τώρα. Δεν σε περιπέζω ρε. Το βλέπω εξώφυλλο ρίκος μαπουρόπουλος. Ένα νέο αστέρι γεννιέται πουλάκι μου. Ένα αστέρι πέφτει, πέφτει. Ξέρεις το ρε πουλί τούτο. Ένα αστέρι πέφτει, πέφτει, το κοιτώ στον ουρανό. Μήπως το στείλε η ψυχή σου, μήπως το στείλε η καρδιά σου, τ' άστρο αυτό το φωτεινό. Ένα αστέρι πέφτει, πέφτει, το κοιτώ στον ουρανό. Πάει, ρε. Πουλάκι, να σου πω και κάτι της. Γιατί δεν ανοίγουμε κέντρο δικό μου, ρε. Ναι, να τραγουδώ και να σπρά, πιάνεις εσύ. Όχι, ρε. Να πιάνουμε και κοιό, αλλά να τραγουδούμε και κοιό. Ναι, κατάλαβα, κύριε Κάτω. Δηλαδή, μαύρος και κάτος, δεν γίνεται εσύ, ωραία γίνεται. Ενώ κάτος και μαύρος γίνεται και πολλά καλά, μάλιστα. Θεωρώ ότι θέλεις πάντα να είσαι πρώτος, κύριε Κάτω, πάντα πρώτος. Πάντα ονειρευόμουνα. Άντε μέρη μου, άκουσες και τον τσιπάκι. Μέρη, εμείς τάξα. Πήγαινε να πέσει. Δηλαδή εσύ θα πας να πέσεις. Όχι, έτσι. Εντάξει ρε. Μέρη πάντως, αν κάνεις έτσι για τον Λούλη, sorry που να σου το πω, αλλά κάτι δεν πάει καλά. Οκ ρε, κάτι δεν πάει καλά. Δηλαδή παραδέχεσαι του.
Ναι, παραδέχομαι. Και τι θα κάνεις γι' αυτό? Τίποτα. Μέρι, αγαπώσαι. Μαρί, με μου κάνεις την κατσέλα. Αγαπώσαι και δεν θέλω να σε βλέπω έτσι για τον Λουλίν. Άκουσες? Άκου το. Μα ποιο? Μετά νιώσαν και ήρθε. Η Λούλη στη Σότια. Φτάνει που μετά νιώσαν κάποιος. Έφυγε, πρέπει κάποιος να πάει στο πει, ρε κουμπάρε. Κάποιος να πάει να της το πει και κάποιος να πάει να της το πει. Κανεί ρε φίλε, κανεί, έφασου τη Μόνικα Νουλούλης, παραδέχτου ήταν και κανεί ρε. Μα να μου λέει ρε, βάζε με λόρε παιδιά, εσύ κανένα να ακούσει ρε, ρε. Φάμου η ενέκα Νουλούλη σε μένα, ρε, ακούνταν που λαλεί, φάμου η κόμμα Νουλούλη ρε. Ρε, προς πληροφορία σου ο Νουλούλης, ούτε το σάντουιτς μου μπορεί να φάει, όχι να φάει με ένα γενέκα Νουλούλης. Καλά, τότε ήταν ως την εφαίν τη Μόνικα ρε. Πρώτα δεν την εφαίν και δεύτερο δεν είναι κοπέλα μου. Ναι, εκόλαστες όμως, ναι, εκόλαστες. Εκόλουν τη δηλαδή. Ρε, άμα να μπορώ να εσκολήσω εγώ, θα πάθει πόντο τραλαλά η κοπέλα, ρε. Ο τραλαλά είναι σου που έπαθες και κανεί να πίνεις, κανεί. Φέρ' το δάρε, α πιω ακόμα έναν τζαμπό πάνω, ρε. Φέρ' το, πού πάνω. Πάνω, ρε, πού πάνω, πάνω, δεν είσαι πάνω. Πάνω, ρε, πάνω, ρε, νο, τσαρός, άντα μάνα. Μα σε πελό, ρε, να πάει σε τσιόλο να ενοχλήσεις την κοπέλα, ρε. Μα ποιος να ενοχλήσει, ρε. Ρε, άμα κάθομαι εγώ δίπλα της Μόνικας, είναι χαρά της, ρε. Είναι χαρά της. Θα κάνουν τρουμπέλες μόνο που σε θωρεί, ρε. Ρε, να πάεις πάνω, πίνε, πίνε. Κι ας σου ανοίξεις και βάλεις έστω με ένα σφύρα μου. Θα πάω για νύμου ή να τους σφυρίσω. Θα σου σφυρίσω. Θα σου σφυρίσω, ρε. Αρτεμάκη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πέρασε μέσα. Είπετε να περάσω μέσα. Mm-hmm. Ένα λεπτό, περιμένετε. Τι είναι, ρε σπου. Τι ήταν αυτό? Σφύριγμα. Τι, δεν κοιμηθείτε ακόμη, κυρία Μόνικα? Όχι, δεν κοιμηθήκαμε ακόμη, κυρία Αρτεμάκη. Μάλιστα. Mm-hmm. Τι θέλεις, Αρτεμάκη μου? Τίποτα, εγώ και... απλά... περνούσα από εδώ και είπα να σας πω ένα γεια να μου πείτε. Θα μου το πεις? Ναι, ποιο. Ναι, ναι, βέβαια. Βάρτε εσείς ένα ποτάκι να πιούμε και θα σας το πω. Νομίζω ότι έχεις πιει αρκετά. Δεν κάνει να σου βάλω κι εγώ. Όχι, κάνει. Πώς δεν κάνει. Κάνει. Εσύ βάλ' το ποτό, θα το πιούμε. Θα ανοίξει και η γλώσσα μου και θα πω πιο έτσι, να πούμε πιο... καταλαβαίνετε. Θέλεις να μου πεις κάτι? Όχι, εγώ και... θέλεις ή δεν θέλεις? Θέλεις. Θέλει. Δεν θέλω να πω. Θέλω. Αλλά... βάλτε πρώτα ένα ποτάκι να το πιούμε και μετά θα τα πούμε. Χιονοτά θα τα πούμε. Χιονοτά. Κορούδες, τι θα γίνει? Κορούδες, λέω, τι θα γίνει? Okay. Να ανοίξω και την μπαλκονόπορτα να χορέψετε και το χορό του αλόμ. Σαλόγκου! Επιτέλους, έκαμα σας και μιλήσετε. Βεβαίως ξέρω το τι είναι του Ζαλόγκου. Νομίζετε ότι δεν το ξέρω? Είμαστε σίγουρες. Άντε πιένετε, βγάλετε τις μίξες σας, κλαβένες γολιατοπούλες. Φωνά μου πείτε, είσαστε σίγουρες. Θα σας πω, έκαμε σας καγιάρες η Γαλαμαρού, ξέρετε το? Λοιπόν, εμένα δεν ξέρω ότι είναι του Ζαλόγκου. Βεβαίως είναι του Ζαλόγκου. Διότι εζαλίζονταν και πέφταν. Γι' αυτό έφυγε η λέξη που τη ζάλει από παθένα. Τι με κοιτάτε, εχάσετε τη μιλιά σας? Ναι. Και με μιλάτε και οι δυο μαζί και σπάσετε από τα νεύρα μου. Έχει χάσει να γίνετε και κολλητές τώρα. Σας πω και κάτι. Είσαστε κοιμισμένες. Ένα λούλι και δεν τον εξορτώσετε που λένε και στα χωριά. Αφήστε την καλαμαριά να σας το φάει. Καλά να πάθετε. Όλα με περιπέζετε εμένα, διότι αν ήμουν εγώ, αγάπη μου, στη θέση σας, ήταν να κάνω τον Λούλι να χορεύει πιρουέτες. Ναι,
όπως έκαμε και ο Σοκράτη. Πού έμπαινε έσω. Που δεν ξέρεις με πότε φεύγει, με πότε έρχεται. Χαλάω κορούδες. Παντρευτείτε αγάπη μου κι εσείς κι ας μην ξέρετε με πότε έρχεται, με πότε φεύγει, οκ. Okay? Με πότε έρχεται, με πότε φεύγει. Άντε πουλάκι μου, κατέβαινε και στάφι. Να μου κουρεύουλην κατέβαινε. Άρε πάμε. Ρε, είπα της Πόλας ότι είμαι με τον αρχηγό, ρε. Ναι, αλλά εγώ δεν είπα της Πέπας ότι είμαι με τον αρχηγό. Με φάσε, δεν έχει τίποτε. Ή αν έχει, κύριε Κάτω. Να μονάχε, ρε πουλί. Ξέρω εγώ κανένα μαδράκι, κανένα ντιάνι. Ρε, μάγκε να μπεις έτσι φουριόζος έσω, ρε. Κανό. Ού. Ανοίξεις την πόρτα να δικλείσεις ποτέ, να δικλείσεις ποτέ, να δικλείσεις και πίσω σου και να μπεις χαλούπα, χαλούπα. Μόνοι ξέρεις καλά, είπε κύριε Κάτω. Ένα ξέρα χωντμένη πίσω μου τον παραστατώ και μόλις η πόρτα κάνω, η δόκη κατάκελα και με αφήγεις έκκο. Με φάση πουλάκι, μα είναι τίποτε. Εγώ είναι τίποτε, κατέβω μαζί μου κύριε Κάτω. Ρε πουλάκι, πρέπει να πάω και εγώ να ξεκουραστώ, ρε, να ησυχάσω, ρε πουλάκι. Άντε κύριε Κάτω, κατέβα. Ρε πουλί μου, έτσι να σε ξαναπάρω έξω, λαλό σου το. Δεν θα σε ξαναπάρω έξω. Κατέβα κύριε Κάτω, σε παρακαλώ. Κατέβα. Τι θες, να σε παρακαλέσω να μου πεις. Α, όχι, όχι, όχι. Έλα. Όλα ακόμα ένα ποτάκι και θα τα πούμε. Α, όχι. Θα με θύσεις και δεν μπορώ να σε κατεβάσω, όχι. Δεν έχει πρόβλημα, αγάπη μου. Μένω εδώ. Έχω εγώ όμως. Ναι, τι πρόβλημα έχετε εσείς. Είσαι μικρούλης και θα θυμώσει η μαμά σου. Τι λέτε καλέ τράβο, θα θυμώσει η μαμά μου. Τι λέω, όχι τι λέω, όχι τι λέω. Είδα πως με κοιτούσε η μαμά σου. Κι αν είναι κάτι που δεν μπορώ, είναι τις μαμάδες που τις πιάνει ιστερία μα δουν μια κοπέλα και θεωρήσουν ότι είναι κίνδυνος για το γιο τους. Όχι καλέ, η μαμά μου δεν είναι τέτοια, δεν είναι τέτοια, δεν είναι από τέτοιες αυτές που κάνουν τέτοια. Ναι καλά, εμένα μου λες. Γεια, συγγνώμη, μισό λεπτό, ρε. Ναι. Άρε, μάμα, έτσι τώρα σε το τηλέφωνο και ξυπνήσωσε με στάρκα μες ανοίχτα, είναι αυταίο, α, είναι αυταίο. Θα μας φάει την κόμενα λουλούλης γιατί φοβάται η μάμα. Είσαι σαν στίχος σε τραγούδι, πνοή ζωής σε ένα λουλούδι. Δώσ' μου λίγο απ' την καρδιά σου, την ομορφιά, την ευωδιά σου. Είσαι ένας πίνακας αγγέλων, μια ζωγραφιά χωρίς πινέλο. Τρελό το ξέρω, όμως γλυκιά μου σαν τρελό σε θέλω. Είσαι ένα σπάνιο λουλούδι. Τώρα να δεις ρε κοπελούι, τώρα να δεις να μπορεί να σου κάνει.